σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα... έπαιχα παραλίγο. Αλλά θα είμαστε σε επιβίωση και θα πρέπει να περάσουμε 4 νύχτες χωρίς να πεθάνουμε από ζόμπι, τέρατα ή fall damage. Ας ξεκινήσει το βίντεο. Παιδιά, για κοιτάξτε πώς είμαι. Πώς είναι από πίσω, είναι πολύ ωραίο. Πάμε να μείνουμε έτσι, παιδιά, ή να βάλουμε κανονικά. Γράψτε μου στα σχόλια. Εγώ πιστεύω ότι θα θέλετε κανονικά, οπότε το βάζω. Το έβαλα, παιδιά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για αρχικά ξέρετε τι παίρνουμε. Ξύλο. Μαχεύουμε ξύλο, μαχεύουμε. Θέλουμε πάρα πολύ ξύλο, παιδιά. Έχουμε φαΐ, παιδιά. Έλα. Έλα λίγο, σκοτώσου. Παιδιά, 100 ώρες θα να τη σκοτώσω. Επιτέλους τη σκότωσα. Yes. Τώρα πάμε να φάμε και λίγο κοτόπουλο. Κολόκοτα, έλα εδώ. Επιτέλους τη σκοτώσαμε. Πάμε να πάμε από την άλλη μεριά για να τη φάμε. Μια. Τώρα που είναι πρόβατο. Κολοπρόβατο. Έλα να σπάω. Αυτό είχε το βραδινό μου, έχει προβατάκι. Όπα, έπεισε, παιδιά, έπεισα. Και αυτό σκοτώχει 100 ώρες. Ο γουρνάκης. Παιδιά μου πήγε το γουρνί. Το χάσουμε. Αλλά έχουμε πρόβατο. Μυστική συλλογία. Κολοπρόβατο, έλα εδώ. Επιτέλους τη σκοτώσαμε. Και ακούγονται. Βρήκα το δέντρο. Ας κόψουμε βίδες και εύχομαι σε αυτό το βίντεο να βρούμε για χωριό. Δεν πειράζει, παιδιά, το δούμε έξι. Παιδιά, να το γουρούνι. Να σε σκοτώσω τώρα. Είπα για το βραδινό μου να είσαι και εσύ έφυγες. Τι κάνεις εσύ, θα πνίγεις τώρα, θα πνίγεις. Θα σε ρίξω με χιθάρια. Έλα ρε.
σε κουμπίσει από εδώ τώρα. Φακ. Τι λύκο. Παιδιά. Σκύλος. Και τέτοιο σκύλι δεν έχω ξαναδεί ποτέ μου. Άμα το χτυπήσω τι θα γίνει. Θα κυνηγάει. Μην φάει. Παιδιά, ήταν λύκος. Ήταν λύκος, με κυνηγάει. Να το σκοτώσω γρήγορα. Παιδιά, να αποφύγω καλύτερα. Εγώ λέω να αποφύγω. Φαράκι, είδα φαράκι. Όχι, δεν ήταν φαράκι. Κολόσκυλο. Παιδιά, πρέπει να τρέξω γρήγορα. Θα καθίσετε λίγοι παιδιά. Χάθηκε. Ευτυχώς. Είδα 80 κιλό. Παιδιά, νυχτώνει. Θες κάποιο τρύπα. Έχω να πει τέτοια για να ανοίγω και να κλείνω. Ωραία. Στο περιμένω θα περιμένω για λίγα λεπτά. Παιδιά, επιτέλους ξημέρωσε. Να πάρουμε και το crafting table. Παιδιά, ο λύκος έχει να μας έχει χάσει τώρα. Παιδιά, τι είναι αυτό? Σιωπή, θα πετάξει. Θα πετάξουμε πρώτα από την θαλικίνη. Παιδιά, κολλάει. Σκέλε. Πάγια! Όχι, δεν θα την πειράξω. Μου πέταξε δηλητήριο. Και δεν λέγω και γάλα. Πέθανα, παιδιά. Εμείνα με μισή καρδιά. Θα φάω γρήγορα. Παιδιά, να το φάω άψη για να μεγαλώσουν οι καρδιές μου, παιδιά. Τι έγινε αυτό? Κολλάει πάρα πολύ υπερβολικά. Θα φτιάξει με στίξη.
Πιστεύω ότι αυτό θα μας φτιάξει, θα μας φτάσουν. Θα φτιάξουμε σπαθί. Αξένα. Παιδιά. Άλλο ένα. Και με σπαθί πίκαξ και άξ για να μπορούμε να αρχίσουμε. Παιδιά. Άπνο. Παιδιά, πάμε για να πιάσουμε ένα χώριο. Πέστα να πρόβατα από λίγο. Παιδιά, πρέπει να βρούμε ένα χωριό. Πρέπει να βρούμε ένα χωριό και στα γρήγορα. Μόνο να ήρθε πάλι αυτό το κολόστρο να έχει μείνει εκεί να με ακολουθάει ακόμα. Παιδιά, χρειαστεί να κάνω ποκούς. Ρε φίλε, μισό λεπτό. Εντάξει. Πρέπει να πάρω πέτρα. Σε λάπης, παιδιά. Δέντρο, μπλα μπλα μπλα. Παιδιά, δεν έπρεπε να βάλω κόσμο κανονικό. Πάρα λίγο να έπεφτα, παιδιά. Θα έχω να όλες τις όχι. Αυτό εννοούσα πάρα. Κατάλαβες, έπαιχα. Κάτσαμε να κάνουμε πακούρ πάνω σε δέντρα. Παιδιά, έφαγα φούντα μάξι και πέτωνα. Και παιδιά, συγγνώμη που ξέχασα να ανοίξω την κάμερα, αλλά τώρα έμεινε ανοιχτή και συγγνώμη για αυτό που θα σας πω, αλλά για να ανέβω πάνω πρέπει να γίνω creative, οπότε περιμένετε μισό λεπτό. Έγινα, παιδιά, creative, ανεβαίνω. Και τώρα ξαναγίνουμε Have a nice
είναι survival. Οπότε πάμε να φτιάξουμε τα πράγματα μου. Έχασα λόγω full damage. Παιδιά, εντάξει παιδιά. Παιδιά, κάτω είναι η σπηλιά. Να πάμε ή όχι? Και να είσαμε στο ίδιο σημείο. Το κολόσκυλο πάλι. Θα του δείξω τώρα εγώ που έχω. Εδώ πέρα έπαιζε ακριβώς. Τώρα... το ξέχασα. Δεν έχω σταθεί. Παιδιά, θα ξαναπάω εκεί πέρα που έχασε τα πράγματα μου. Παραλίγο να πέσω. Παιδιά, σκοτεινιά, μισό λεπτό. Παιδιά, από το έχει ώρα περιμένετε. Παιδιά, μετά από τόση ώρα έγινε. Ξανά από creeper τώρα. Θα το βάλω εδώ τι με ενοχλεί. Όπα παιδιά, κοιτάξτε εκεί που ήμουνα και πριν αλλάξα δρόμο, μήπως και τα βρω πιο γρήγορα. Παιδιά! Λίμνη που απέφυγα το σκύλο, οπότε είμαστε σε καλό δρόμο, παιδιά. Όπως και πριν, αλλά το θέμα πως είναι πως θα κατέβω από εδώ. Παλιά σκέφτηκα. Θα πηγαίνω προς τα κάτω. Και ξεμασεύομαι και εγώ εκεί. Κολλημένο πάνω στο χώμα. Πάντως φάγαμε τίποτα όμως. Θα κάνω πακούλι, κοιτάξτε. Τι μη έκανα.
Μάλιστα, τόσο. Παιδιά, δεν ξέρω τι έκανε άλλο εκεί. Κύκλο. Παιδιά, εδώ ήταν ολομοχεία τα εργάλια μου και αυτά που είχαμε. Σε ποια άλλα δεν τα μπήκα, αλλά δεν πειράζει. Ω, κολοκούνελο. Ποιος το σκότωσε. Επιτός φύγαμε από το λιμάνι, κόρασε. 4 προβατάκια. Παντόχια, δεν πειράζει παντόχια, λίγο μην πεθάνω. Και περνώ. Παιδιά. Fall damage. Παραλίγο να σκοτώνω. Παιδιά, νομίζω πως αυτή είναι η δουλειά που υπέρφεγα τον σκελό. Νομίζω δεν ξέρω. Παιδιά, κολογούρνο, αλλά δεν το κρύο. Ποιο μας πει. Παιδιά, βρήκα βίλαξη όπως σας το υποσχέθηκα. Και θα μείνουμε εκεί και νομίζω ότι θα έχει και φαγητό. Η ψωμί δεν με χαλάει.
Και χιόνι, παιδιά. Επιτέλους, παιδιά, πέτυχα τον στόχο μου. Να πάω σε ένα βιλάκι να μείνω. Παιδιά, δεν μείνω. Αυτό δεν θα είναι το σπίτι μου. Αυτό δεν θα είναι, αλλά έχει ένα ξύστριγγεν. Σακέτσα, παιδιά, για να συσταθώ. Και ψωμί. Τέλεια, παιδιά. Περιπίνω. Τι άλλο έχει? Ας έχει κι άλλο ένα ξύστριγγεν. Θα έχει. Και αυτό θα είναι το σπίτι μου, παιδιά, το μεγάλο. Που είναι μέσα στο χιόνι εδώ. Έχει κι άλλο σπίτι, αλλά είναι εργαλείο αυτό. Κάποιος σκοτώνεται που είναι που σκοτώθηκε. Εδώ πάνω είναι. Να το. Και άλλο φαγητό. Και για να φυτέψω, παιδιά. Ας φορέσω τη σακέτα γιατί μισό λεπτό. Θα φτιάξω. Κάνει πολύ κρύο εδώ, έχει πάρα πολύ χιόνι έχει εδώ. Κρύο. Ευτυχώς φύγαμε από το χιόνι, δεν αντίξε. Φολδάμαξ. Η καμπάνα με έσωσε. Έχει... Παιδιά, έχει και αυτό. Έχει και αυτό, ξέρεις. Έχει και αυτό, ξέρεις. Παιδιά, πρέπει να έχει diamond. Αναστενάσω τάμπορ. Αυτός είναι ο έμνος για να μου δώσει diamond, παιδιά. Γι' αυτό κάνω έτσι. Αναστενάσω τάμπορ και τα δοκάρια στάσου. Είχε ένα χείρ, τα δίχτυα στα μάτια σου. Εμπρός τη σάκ παρικάρια, σιτάρετε και πάστρα δοκάρια. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε. Διαμάντια. Ωραία. Έμεραντα. Και πάλι αυτό. Και αυτό είναι καλό. Τα έμεραντα. Αλλά δεν με πειράζει. Είναι έμεραντ και όχι διαμάντια. Πάντως πέτυχα έμεραντ. Παιδιά, πάμε να βγω. Θα διώξω αυτόν τον βιλάξιο για να κοιμηθώ. Κοίτα, μου πουλάει. Μου πουλάει, δεν κατάλαβα. Παντελονάκι, εσύ. Δύο δεν μπορώ. Σκοτώνεται, φυλάξε. Πρέπει να τον αφήσω να σκοτωθεί. Το πρώτο σπίτι που είδα όταν είχα εδώ στο Linux. Αχ, φόλδα μας. Γιατί παλιά γινόταν ένα πίσω από εκεί πέρα. Όποιος έχει κοιμηθεί στο σπίτι μου θα του πω σιωμουνί.
Έχει και εδώ, ξέρετε. Τέλεια. Τώρα πάλι την προσοχή για να πετύχουμε διαμάντια γεμμένα. Αναστενάσω τα μπουρκos και τα δοκάρια σου. Είσαι να τα διαμάντια ή τα δίχτυα στο μάτια σου. Εμπρός τα διαμάντια. Να πετύχουμε διαμάντια, σας παρακαλούμε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε. Νικήστε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε. Νικήστε. Διαμάντια. Ωραία. Ωραία φίλε, πιωμή. Έχει πιωμή. Παιδιά, χάρτης. Γράφει το βίλαξι μας. Γράφει το βίλαξι μας. Παιδιά, πάνω έχει σκοτώσει ένα Iron Golem. Να τον βρούμε τίποτα. Όχι, ξέρεις το πρώτο. Φάμε και πετύχαμε τη σακετσούλα μας. Περίμενε. Άμα θυμάμαι ότι αυτό έχει, έχει αυτό που δεν έχει. Έχει craft table, ένα craft table. Ευχαριστώ. Πάω να το αφήσω στο σπίτι μου. Να το εδώ πέρα. Βάζουν εδώ. Με αυτά. Έτσι. Για θα κοσμήσω το δωματιό μου που είναι πάνω. Δίπλα στο κέστο. Εδώ είναι παιδιά. Έπεισα. Δεν πειράζει. Craft table. Το crafting tablet. Το βάλε εδώ. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, εγγραφή κάπου κουδουνάκι και πεθάνετε. Και καλέμε.